Ένταση, κυρίες και κύριοι, είχαμε πριν από λίγη ώρα στο Λαγονήσι. Οι κάτοικοι της περιοχής που αντιδρούν στην παραχώρηση έκταση 40 στρεμμάτων από την εταιρεία Ελληνικά Τουριστικά Ακίνητα σε ξενοδοχειακή μονάδα της περιοχής αποθήθηκαν από αστυνομικές δυνάμεις όταν προσπάθησαν να μπουν στο ξενοδοχείο για να επιδώσουν ψήφισμα διαμαρτυρίας. Συνδεόμαστε απευθείας με Λαγονήσι, όπου βρίσκεται ο Κώστας Σαρικάς. Κώστα, καλό μεσημέρι. Είχαμε επεισόδια λοιπόν, Ακριβώς. Κανένας δεν περίμενε ότι σε αυτήν την ειρηνική διαδήλωση των περίπου 1.000 κατοίκων εδώ της περιοχής των Καλυβίων θα είχαμε επεισόδια, κι όμως είχαν συγκεντρωθεί αρκετά νωρίς οι κάτοικοι, περίπου στις 11 απέκλεισαν το δρόμο, διαμαρτύρονται για την παραχώρηση των 40 στρεμμάτων από την εταιρεία τουριστικών ακινήτων στο ξενοδοχεία Grand Resort. Κάποια στιγμή, όταν τελείωνε η διαδήλωση, αποφάσισαν να παραδώσουν ένα ψήφισμα, να προχωρήσουν προς το χώρο του ξενοδοχείου και να παραδώσουν ένα ψήφισμα διαμαρτυρίας. Υπήρχαν εκεί αστυνομικές δυνάμεις, υπήρχαν κλούβες των ΜΑΤ και μια δημιουργία των ΜΑΤ. Προσπάθησαν οι κάτοικοι να περάσουν, τους απόθυσαν τα μάτια, χρησιμοποίησαν δακρυγόνα και χημικά. Υπήρχαν μικρά παιδιά, υπήρχαν γυναίκες, δέχτηκαν τα δακρυγόνα. Αυτή τη στιγμή, Κώστα, βλέπουμε ήδη ένα κάτοικο εκεί της περιοχής, ο οποίος έχει πέσει κάτω στο δρόμο, προφανώς από τα δακρυγόνα, και υποφέρει. Ακριβώς, ήρθαν σε επαφή οι κάτοικοι των Καλυβίων με τις αστυνομικές δυνάμεις, προσπάθησαν να σπάσουν τον κλειό που είχαν δημιουργήσει μπροστά στο ξενοδοχείο για να προχωρήσουν να παραδώσουν αυτό το ψήφισμα διαμαρτυρίας. Δεν τους άφησαν, χρησιμοποίησαν, όπως είπαμε και πριν, χημικά, δακρυγόνα. Που πάρα πολύ κοντά ήταν οι κάτοικοι, υπήρχαν μικρά παιδιά, γυναίκες με παιδιά στις αγκαλιές τους, δεν μπόρεσαν να περάσουν, διαμαρτυρήθηκαν αρκετή ώρα έπειτα από αυτά τα επεισόδια έντονα στους αστυνομικούς. Τους είπαν ότι δεν μπορούν να χρησιμοποιούν χημικά, δακρυγόνα εναντίον γυναικών, μικρών παιδιών. Είχαμε για αρκετή ώρα ένταση. Αυτή τη στιγμή βέβαια τα πάντα έχουν τελειώσει, έχει ανοίξει και ο δρόμος, η κυκλοφορία γίνεται κανονικά. Ωστόσο, για περίπου ένα τέταρτο γίναμε μάρτυρες έντασης και επεισοδίων εδώ μπροστά στο ξενοδοχείο Grand Resort στο Λαγονήσι. Μαθητές και μικρά παιδιά που δέχτηκαν χημικά ρίχνουν νερό στα πρόσωπά τους για να συνέλθουν. Καταγγέλλω το διοικητή της ομάδας που βρίσκεται εδώ, που δεν δίστασαν να ρίξουν καπνογόνα και δακρυγόνα σε μικρά παιδιά. Στα παιδιά σου λέει που με κοιτάς! Θα ρίχνεις δακρυγόνα! Τι με θέλει να μας τερκάζετε, κομμούνια! Κομμούνια είμαστε και να το κάνουμε! Αγανακτισμένοι από τη στάση της αστυνομίας, οι κάτοικοι ξεσπούν. Ήρθαν στα χέρια με αστυνομικούς στην προσπάθειά τους να επιδώσουν ψήφισμα διαμαρτυρίας σε ιδιοκτήτη γνωστού ξενοδοχείου, στο οποίο παραχωρήθηκε για εκμετάλλευση μεγάλο τμήμα της παραλίας. Από τα δακρυγόνα, αρκετά άτομα, ανάμεσά τους παιδιά και γυναίκες, αντιμετώπισαν αναπνευστικά προβλήματα. Κάτοικοι από το Λαγονήσι και τις γύρω περιοχές συμπλέκονται με αστυνομικούς έξω από μεγάλο ξενοδοχείο της παραλίας. Είπαμε να επιδώσουμε το ψήφισμα. Κάποια άτομα. Έπρεπε λοιπόν να μας αφήσει να περάσουμε. Δεν δικαιολογείται η επίθεση. Οι κάτοικοι ήθελαν να επιδώσουν ψήφισμα διαμαρτυρίας για την ιδιωτικοποίηση της παραλίας και οι αστυνομικοί, για να τους αποθήσουν, έκαναν χρήση χημικών.